Εάν, εάν, πούμε ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι άγιοι στον κόσμο, τότε είναι βλασφημία κατά του Αγίου Πνεύματος. Διότι η Εκκλησία του Χριστού δεν είναι στον μοναχισμό. Η Εκκλησία του Χριστού είναι τον κόσμο. Τι είπε ο Χριστός, εγώ προσέρχομαι και ούτε εν το κόσμο εσύ. Στο μοναχισμό υπάρχει μια μικρή μερίδα. Μα το λέει ο Γέροντας ο Ιωσήφ αυτό, θυμάστε. Πώ είναι, λέει η μοναχή, μια μικρή μερίδα. Ο λαό του Θεού είναι τον κόσμο. Εκεί είναι ο λαό του Θεού. Πορεύεται με στον κόσμο. Αλλήμον, λοιπόν, εάν η χάρη του αγίου πνεύματο περιοριζόταν σε έναν τόπο και σε έναν χώρο και σε έναν τρόπο. Δηλαδή, βλασφημούμε το όνομα του Θεού. Το ότι ο μοναχισμό είναι ένα χώρο και τρόπο ιδιαίτερα ευνοϊκό για την πνευματική ζωή, μάλιστα, ναι, όντω. Γι' αυτόν τον επέλεξαν οι πατέρε, Γι' αυτό υπάρχει στην Εκκλησία. Mm. Γι' αυτό είναι καύχημα και δόξα σε εκκλησία ο μοναχισμός, αλλά δεν είναι ο μόνος χώρος. Και είναι γεγονός ότι επειδή συνεχώς όλα τα βιβλία προβάλλουν γέροντες, ασκητές, ασκήτριες, μοναχούς, μοναχές κτλ. μπορώ να πω ότι μπήκε και μέσα στην συνείδηση του λαού του Θεού ότι για να είσαι Άγιος πρέπει να είσαι μοναχός. Ε, και εντάξει υπάρχουν και κάποιες ας πούμε έτσι... Όμω είναι γεγονό από την άλλη πλευρά ότι ε, εξομολογώντας ένα πλήθο ανθρώπων, έχω συναντήσει ανθρώπου σε πολύ μεγάλα πνευματικά μέτρα, τα οποία αφιβάλλω αν στον χώρο των μοναχισμού υπάρχουν. Του μοναχισμού. Έχω δει ανθρώπου με απέραντε αρετές ευαγγελικές που στο μοναχισμό σπάνια τη συνήντησαν και στον χώρο των αρχιερέων ακόμα, που παλαιότερα και εγώ πριν γίνω επίσκοπος, και δεν ήξερα αρχιερή, ε, έβλεπαμε ε, με μια προκατάληψη του επισκόπου. Αλλά εχτονέσω τον έσω τώρα των πραγμάτων βλέποντα, ομολογώ ότι έχω, έχω, δει και έχω συναντήσει πολλού εναρέτου επισκόπου που βιώνουν καθημερινά την αγωνία τη Εκκλησία. Δεν είναι λίγο πράγμα αυτό. Είναι ένας μεγάλος αγώνας, ένα μεγάλο αγώνα, ένα τιτάνιο αγώνα να έχεις να, να οδηγήσεις την Εκκλησία, να πούμε, ανθρωπίνως, σε έναν τέρμα, σε ένα σκοπό. Ε, Εγγάμους κληρικούς, οι οποίοι είναι απολύτως αφοσιωμένοι στο έργο του Θεού, οι οποίοι αναλώνονται κυριολεκτικά, οι οποίοι, ας πούμε, ε, δεν, δεν έχουν ούτε λεπτό ξεκούραση και άνεση, που είναι άσκηση σε αυτό. Έχω δει ανθρώπους οι οποίοι, ε, την, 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 την ελάχιστη περιουσία που έχουν τη δίδουν ελεημοσύνη. Έχω δει ανθρώπου που έχουν τέτοια άμνηση κακία, που προσεύχονται για αυτόν που σκότωσε το παιδί του. Γνώρισα μια καιγιά, η οποία έκανε κάθε μέρα 100 εκκλησίε για το φωνιά του γιού τη. Μα είναι μεγάλα μέτρα αυτά, πάντε μου. Μεγάλα μέτρα. Κάμουν γονεί να συγχωρέσει ο Θεό το φωνιά του παιδιού του, τον οποίο είδε αυτή και δεν τον ομολόγησε ενώ τον είδε που σκότωσε τον γιο τη και πήγε η αστυνομία και την επίεζε να, τη, να... λέει δεν ήταν τίποτα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, δεν ξέρω, δεν ξέρω, ενώ τον, τον είδε δεν τον ξέρει. Αλλά λέει εμπαντρεμένος και έχει παιδιά, δεν θέλω να πάει στη φυλακή. Ο Θεός να του συγχωρέσει. Ούτε έχει κακία μέσα της. Και έχω δει πολλούς τέτοιους γονείς που έχασαν παιδιά σε ένα δυστύχημα. Κάποιος, ας πούμε, άλλος οδηγό είτε απροσέκτο είτε ξέρω εγώ με οποιοδήποτε τρόπο, σκότωσε το παιδί του. Και προσέχουν τη συνείδησή του να μην εκδικηθούν, να μην έχουν μέσα γονγκισμό κατά του άλλου. Και χάσαν παιδιά 18 χρόνων, 20 χρόνων, 25 χρόνων. Αυτά είναι μεγάλα μέτρα. Ναι, δε, δεν είναι μέτρα ας πούμε καλογερικής ασκήσεως, κροαγρυπνιών ιστιών, αλλά είναι μέτρα αρετών ευαγγελικών όταν έχουμε δει νέα παιδιά, έχω ένα παιδί που έβλεπα στη τηλεμεσό, που όλη τη μεγάλη σαρακοστή τρώγε μία πατάτα και μία ντομάτα κατά την ημέρα. Γιατί έτσι νόμιζε ότι πρέπει να νηστέψει. Ήταν αστυνομικό, όλη η μέρα δούλευε. Παντρεμένο με τρία παιδάκια. Ποιο από εμά του μοναχού, εμεί κάνουμε τα καλύτερα λάδωτα, ξέρω εγώ, χίλια πράγματα. Εκείνο έβγαλε μία σαρακοστή έτσι. Έχει μεγάλη, μεγάλη να τον κόσμο και κρυμμένη. Μα ε, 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 είναι η εκκλησία του Χριστού αυτή. Αλλήλμον αν, αν η εκκλησία του Χριστού περιοριζόταν σε ένα συγκεκριμένο γεωγραφικό χώρο.